Μωράκι μου, γύρισα. Παλάκια, τι μου κάνει το κουτσουνάκι μου. Πώς είσαι? Όλα καλά? Καλά. Έχεις κάτι? Τίποτα. Άρα, αφού δεν έχεις τίποτα, πάω να κάνω κι εγώ ένα μπανάκι και να έρθω σε λίγο. Τι έχω και τι έχω. Λες και δεν ξέρεις τι έχω. Που είσαι στον κόσμο σου όλη μέρα και δεν νοιάζεσαι καθόλου για μένα. Τι έχω και τι έχω. Πρώτα με κάνεις έτσι και μετά να ρωτιέσαι τι έχω. Όμως σου σπάσω το κεφάλι από τα νεύρα που έχω, θα καταλάβεις τι έχω. Γιορτάζω, γιορτάζω, μα ούτε που το φωνάζω. Θα διασκεδάζω ως το πρωί. Τώρα που άκουσα την υπέροχη φωνούλα σου και μια που το ανέφερες και το θυμήθηκα. Ναι. Επειδή είμαστε μόνο 51 μέρες πριν τα γενέθλιά σου. Το ξέρω, θα γίνει χαμός. Μωράκι μου, τι δωράκι θα θέλεις να σου πάρω? Τίποτα, μογιό μου, τίποτα. Πώς γίνεται τώρα, τίποτα, δεν είναι σωστό. Τίποτα. Εγώ δεν είμαι σαν αυτές που θέλουν δώρα, δεν θέλω τίποτα. Γι' αυτό, μωράκι μου, σε έχω επιλέξει. Να ξέρεις ότι με διευκολύνεις πάρα πολύ. Τώρα με τον έμφυα, την εύκα, τα τέλη κυκλοφορίας, όλα αυτά, κάτι που χρωστάμε, κάτι τέτοια. Μου έρχεται και καινούργια σανίδα τώρα του snowboard. Ρωτάει τι δώρο θα μου πάρει. Είναι δυνατόν να ρωτάει ο παλιοτσιγκούνης, ο τσιφούτης τι δώρο θα μου πάρει? Να μου πάρει στο πιο όμορφο χριστιανά μου, να το δείξω στις φίλες μου και να μείνουν με ανοιχτό το στόμα. Αν τολμήσει και εμφανιστεί στο σπίτι εκείνη τη μέρα χωρίς να μου έχει φέρει δώρο για τα γενέθλιά μου, αυτό ήταν. Χωρίζω. Μαγιά μου, Ναι. τι θα κάνουμε το βράδυ? Τι θα κάνουμε το βράδυ? Πού θα με πας? Τι να σε πω καλά, σήμερα είναι Τετάρτη, έχει μπάλα. Πάρα πολύ χαίρομαι. Δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο χαίρομαι που θα έρθουν τα παιδιά και θα κάτσουν εδώ το βράδυ να δείτε μπάλα. Κάτσε να βρούμε τώρα που είναι τα λεφτά. Το βρήκαμε τώρα. Θα μαζεύονται αυτοί οι άχρηστοι, οι αχαήρευτοι που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα και δεν μπορούν να σταυρώσουν μια κοπέλα να μας καλέσουν και αυτοί στο σπίτι τους. Αχ, πότε θα τους πάρει και θα τους σηκώσει και θα τους διώξω από εδώ μέσα και αυτούς και σένα. Δεν ξέρω τι υπομονή θα μου δώσει ο Θεός. Αχ, 7 μήνες μαζί. 7 μήνες, αν σήμερα γνωριστήκαμε. Νομίζω θα του αρέσουν όλα αυτά που έχω ετοιμάσει. Μωράκι μου. Κλείς τα μάτια μου, γιο! Με το 3, με το 2, με το 1, να! Ποιος γιορτάζει? Δεν το θυμάσαι. Πρέπει, μωράκι μου, να θυμάμαι κάτι, αφού... Τι? Πως θα είμαστε 7 μήνες μαζί και τους κλείνουμε σήμερα. Ξέχασες τους 7 μήνες και με ρωτάς αν με πειράζει. Φυσικά και με πειράζει. Αν κλείνατε 7 μήνες από τη μέρα που πήρε το πρωτάθλημα Ολυμπιακός, το γιόρταζες από το πρωί με τους φίλους σου. Παλιοάχρηστε, που για να με κάνεις δική σου με υποσχέθηκες στον ουρανό με τα άστρα. Και τώρα δεν μπορείς να διηγηθείς ούτε μία επέτειο. Θεέ μου. Πόπο μου, γιο. Ναι. Θες μια πολύ ωραία γυναίκα που μπήκε μέσα. Αποκλείεται, πιο ωραία από σένα δεν υπάρχει. Κοίτα, είναι πολύ εντυπωσιακή, πολύ είναι? ωραία. Αν πας με άλλη, θα σου σπάσω το κεφάλι. Γιατί σαν και εμένα, Όμορφη, αλλά όχι σαν και σένα. Να στα βγάλω τα μάτια και να τα βάλω στο τηγάνι και να στα δώσω να τα φας. Και εσύ, Μαρινή, που έρχεσαι με αυτό το μίνι που τίποτα δεν έχει μείνει. Δεν μπορείς να πέσεις και να στραμπουλήσεις τον αστράχαλό σου. Αλλά δεν φταίει κανείς. Εγώ πρέπει να στα βγάζω τα μάτια σου. Παλιό σατράπι, παλιό άχρηστε, παλιό τίποτα είναι. Μου λες, θα σε πειράξει έτσι να βγω λίγο σήμερα με τα φιλαράκια μου να πάω πιούμε έτσι μπυρίτσες, Εμένα να πειράξει. Εμένα καθόλου. Με πειράζει, φυσικά και με πειράζει, αλλά μέχρι το βράδυ που θα έρθει η ώρα να βγεις, θα ρίξω ένα 40 πυρετό, να μην μπορείς να το κουνήσεις ρούχι, να μην μπορείς να πας πουθενά. Πού το κινητό σου? Μήπως το έχω αφήσει στα μάξι ή μπορεί να είναι στο μπουφάνο. Να μωρέ, σε πήρα καμιά δεκαριά φορές σήμερα και δεν το σήκωσες και ανησύχησα, μην πάθεις τίποτα. Όχι, μωράκι μου, συγγνώμη τώρα. Εντάξει, κι εγώ. Βλέπεις το ίδιο μυαλό, χειμώνα καλοκαίρι. Δεν πιστεύω να σε πειράζει. Εμένα. Να με πειράξεις που σε πήρα 10 φορές όλη τη μέρα και δεν μου σήκωσες τηλέφωνο. Εμένα. Θα σου δείξω εγώ και θα δεις τι θα πάθεις. Που σε παίρνω 10 ολόκληρες φορές μέσα σε μία ημέρα και δεν μπαίνεις καν στον κόπο να κοιτάξεις το τηλέφωνό σου. Μήπως έπαθα τίποτα. Δεν θα με ψάχνεις κι εσύ, θα δεις. Ρε μου γιο, μου έχεις πει εδώ και 1,5 μήνα ότι θα μου φέρεις και εκείνες τις λαμπισέλες τις μαύρες. Πού είναι? Μωράκι μου, εντάξει, το ξέχασα. Σου έχω φέρει τόσες άσπρες όμως. Ναι, αλλά δεν θέλω μόνο τις άσπρες, θέλω και εκείνες τις μαύρες, λέμε. Εντάξει, μωράκι μου, έχεις δίκιο, το ξέχασα. και έχω το φως να ανάβει για να δεις πως δεν κοιμάμαι. Ο γιο μου. Ναι. Θύμωσες. Εγώ να θυμώσω για τις λάμπες.
σιγά με τιμώσω καλά για τις λάμπες. Είναι δυνατόν να τιμώσω και τις λάμπες? Κοριτσάκι μου, τι υπομονή έχεις. Άχρηστο σε όλα σου. Μια δουλειά είναι να κάνεις, πρέπει 2 χρόνια να την περιμένουμε. Αλλά τι να περιμένω από ένα μαμάκια σαν και σένα που στο σπίτι σου η μάνα σου τα φέρνε όλα στα πόδια. Πω μου, εγώ να φεύγω σιγά σιγά. Πού θα πας? Να, λέω να σε αφήσω να κοιμηθείς σήμερα μοναχούλης. Γιατί μωράκι με ρίχνεις να κοιμηθώ μαγκαλίτσα? Εντάξει, να κοιμηθείς και ένα βράδυ μοναχούλης, να σου λείψω λίγο. Καλά, οκ, όπως νομίζεις. Εντάξει. Άμα ξανακάτσω εγώ ένα βράδυ στο σπίτι σου, που κάνω και τη δούλα και σου καθαρίζω και σου μαγειρεύω και περιμένω και να κοιμηθείς, να μου τρυπήσεις τη μύτη. Ότι ήρθες να με παρακαλέσεις, να πέσεις στα γόνατα και να μου πεις μη φύγεις. Δεν μπορώ χωρίς εσένα. Μη φύγεις, μείνε.